Καλησπέρα και από μένα. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους σπουδαστές και στις σπουδάστριες για το κατόρθωμα. Ακούγομαι καλά. Το οποίο σίγουρα είναι ένα κατόρθωμα με εβδομαδιαίες συμμετοχές, συνολικά 3-4 ώρες ειδικά μαθήματα κάθε εβδομάδα. Και την ίδια στιγμή να έχεις το επάγγελμά σου, το οποίο πρέπει να επιβιώσεις, να πληρώσεις τη σπίτι σου και όλο αυτό το πράγμα να το φέρεις εις πέρας και να έχεις κάποια προσωπική ζωή. Οπότε θεωρώ ότι είναι ένας άθλος. Οπότε πραγματικά συγχαρητήρια. Ίσως επιπλέον συγχαρητήρια που αντέξανε στα μαθήματα τα δικά μου, διότι είναι μαθήματα που πάντα για κάποιο λόγο προσπαθώ να τα κάνω όλο και πιο δύσκολα. Γιατί ταυτόχρονα συνδυάζω και τα ενδιαφέροντα δικά μου και την έρευνα τη δικιά μου. Οπότε πολλές φορές φέρνω τους σπουδαστές και σπουδάστριες στα όρια τους, όντας ταυτόχρονα και άνθρωποι εργαζόμενοι κτλ. Αλλά αυτό που θα ήθελα να επισημάνω είναι ότι ενδεχομένως, αν κάποιος μου έλεγε να πάω το χρόνο πίσω και να δω τελικά τι σημαίνει θεραπεία και τι σημαίνει ο ρόλος του θεραπευτή και να με κάνει να το βιώσω και το βιώνω τώρα, και μετά να με ρωτήσει τελικά θα το επιλέξει αυτό, σε εκείνη τη φάση θα πιστεύω να το σκεφτόμουν πάρα πολύ σοβαρά, διότι τελικά αποδείχθηκε κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που φαντάστηκα. Δηλαδή, είναι ένας ρόλος, ένα επάγγελμα, δεν ξέρω πώς να το ονομάσω, το οποίο σε υποχρεώνει τελικά να είσαι, όπως ανέφερε και η Μαρία Κατσιφαράκη, φόρου ζωής στη μελέτη, στην εποπτεία, στην προσωπική θεραπεία. Διότι κατά ψέματα οι θεραπευτές ανατακτά χρονικά διαστήματα επιστρέφουμε στους δικούς μας αναλυτές, στους δικούς μας εκπαιδευτές, να επεξεργαστούμε ζητήματα τα οποία νομίζαμε ότι είχαμε λύσει, αλλά τελικά το τι σημαίνει λύση κάθε φορά είναι κάτι που εξελίσσεται στη σκέψη μας. Και δεν είναι αυτό που πιστέψαμε. Και ταυτόχρονα με αυτά διαπιστώνει κανείς ότι σε αυτή τη δουλειά, για να συμβεί η μετακίνηση μέσα, όταν συνέβη στη θεραπεία τη δουλειά του, ήταν μια μετακίνηση η οποία πόνισε. Και τώρα, από τη θέση του θεραπευτή, θα πρέπει να διαχειριστεί τη μετακίνηση που επιδιώκει να συμβεί στους θεραπευόμενους του, οι οποίες μετακινήσεις έρχονται μέσα από πόνο. Και το χειρότερο από όλα είναι ότι όταν θα περνάνε αυτές τις διαδικασίες, αυτός θα ξαναθυμάται κάπως, σε ένα βαθμό, τον πόνο του δικό του. Άρα, εκτός όλων των προηγουμένων, είναι ταυτόχρονα και ένα επάγγελμα λόγω του οποίου κάποιος καταδικάζεται σε εσαή παλινδρόμηση. Τώρα, άρα γι' αυτό έχει κάποιο νόημα. Προσωπικά νομίζω ότι έχει, διότι μέσα από εκεί βαθαίνει αυτό που λέμε, μπορεί να είναι τυπογραφικό, αλλά βαθαίνει το γνώθι σε αυτό. Οπότε ταυτόχρονα από αυτή τη θυσία που κάνει ένας θεραπευτής, τελικά έχει ένα δώρο που παίρνει, εντάξει, ένα δώρο είναι η οικονομική απολαυή, ένα δώρο είναι, ας πούμε, ότι σαν επάγγελμα χέρι, ας πούμε, κοινωνικής αξίωσης, αλλά στην ουσία, το βασικότερο δώρο είναι ότι βαθαίνει συνεχώς το γνώθι σε αυτό. Ευχαριστώ.